Θεωρητικό. Ξέρω από Ναι, ναι, ναι. Τώρα they are coming. γίνεται από εδώ και κάτω και μάλιστα από την Κατεχάκη και κάτω. Εκεί γίνεται ο πόλεμος. Εκεί σπάνε τα νεύρα. Όλο το βιάζομαι έχουν ανεβείτε λίγο πάνω. Oh, they are coming. Okay, where is the main group? Okay, they are coming. Νάτι, έρχονται. Are coming. Κενιάτες είναι, δεν είναι μόνο Κενιάτες, είναι και Αιθίωπες, δεν είναι όλοι Κενιάτες. Χαθήκαν οι άλλοι. Όλοι αυτοί είναι, δεν τους πιάνει, δεν παίζονται. Δηλαδή ότι θα πρέπει να γίνουν δύο μαραθώνια, ένα για αυτούς και ένα για τους άλλους. Έχει τόσο κενό πίσω, δεν υπάρχει κανείς από πίσω. Και η επόμενη είναι πάλι μαύρη. Δηλαδή πρέπει να γίνουν δύο μαραθώνια, ένας για αυτούς και ένα για τους άλλους. Έτσι είναι καλά. Βλέπω πάσχει το νερό. Έρχεται άλλος. Έρχεται κι άλλος ένας. Somebody else is coming. There's one more coming. Τρέχουνε κάποιοι να δουν. Μια Ιαπωνέζα. Άρχισε έρχεται κι άλλο. Μια Ιαπωνέζα. Έχει τώρα δρομέα, έχει δρομέα. Ναι, φίλε, είναι μαραθώνιος το καράνο. Περιμένω να περάσει η δρομέα, θα περάσει. Well done. Oh, good job, good job. Έρχεται κι άλλος. Σταυρό, μόνο Λαβρίο, από πάνω από το Σταυρό θα πας. Θα κάνει σαν να μην καταλαβαίνει κανένα. Όλα δεν στέλνουν όλα εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή τίποτα, ό,τι και να σου πούνε δεν έχεις αντίρρηση. Σε τίποτα. Το πιο φανοφανές πράγμα είναι αυτό, γιατί δεν μάθανε. Και είναι και ο κουρασικός κιόλας. Να, για πολύ. Μπράβο, μπράβο! Σαν πουλάκι, σαν πουλάκι. Δεν πατάει. Δεν πατάνε κάτω, είναι στον αέρα. Σαν αερολούδιο. Τώρα δεν φαίνεται κανείς πίσω. Έχουν μάθει να μην έχουν κραδασμούς. Τώρα δεν υπάρχει κανείς. Οι κραδασμοί είναι που διαλύουν το σύστημα όλο. Άμα δηλαδή ένα σαλί είναι τώρα 40 κιλά που είναι αυτός εδώ. Στο βάθος κάτω έρχεται ένας. Τώρα εντάξει, από εδώ και πέρα είναι αρωμένο. Μετά ξαφνικά θα έρχεται όλο το μπουλούκι. Θα έρθει όλο το μπουλούκι μετά ξαφνικά. Εγώ τώρα ένα φίλο μου θα πάω να βρω πάνω φιλούτσα.
άκρη, άκρη. Περνάει άκρη, άκρη. Κοντά είσαι, κοντά είσαι. Και συμφωνούμε στο Σάρα, δεν πήγε καλά, δεν είναι. Τι πω. Είναι βραστία αυτή. Αυτοί όλοι που πέρασαν μέχρι τώρα ήταν στο πιτσέρι μου, το είδα, ήταν ένα γκρουπ. Αυτοί όλοι, δεν έχει άλλο παίκτη.